Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε μια σκοτεινή πλευρά της Ιαπωνίας από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Την απόλυτη φρίκη, κάτι που δεν μπορεί κανείς να φανταστεί. Το έχουν χαρακτηρίσει ως το Ιαπωνικό Auschwitz. Πειράματα σε ανθρώπους, ακόμα και σε βρέφη, με σκοπό τη μελέτη για τα χημικά και βιολογικά όπλα. Αυτή είναι η μονάδα 731 με επικεφαλή στον Ιάπωνα γιατρό Σίρο Ίσι. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Η μονάδα 731 ήταν μια συγκαλυμμένη μονάδα βιολογικής και χημικής στρατιωτικής έρευνας και ανάπτυξης του Αυτοκρατορικού Ιαπωνικού στρατού, που πραγματοποίησε θανατηφόρα πειράματα σε ανθρώπους κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Σινοϊαπωνικού πολέμου και του Δεύτερου Παγκοσμίου πολέμου. Ευθύνεται για κάποια από τα ιδεχθέστερα εγκλήματα πολέμου που διαπράχθηκαν από Ιάπωνες. Η μονάδα 731 βρισκόταν κοντά στη πόλη Χαρμπίν, στη σημερινή βορειοανατολική Κίνα. Ήταν επισήμως γνωστή ως τμήμα πρόληψης επιδημιών και τμήμα καθαρισμού νερού του στρατού Κουαντούγκ. Η μονάδα δημιουργήθηκε από την Κεμπετάι, στρατιωτική αστυνομία της Ιαπωνικής Αυτοκρατορίας, και τη διεύθυνσή της ανέλαβε ως το τέλος του πολέμου ο στρατηγός Σίρο Ίσι, αξιωματικός του στρατού Κουαντούγκ. Μόνο στη βάση στη Χαρμπίν δολοφονήθηκαν χωρίς να συμπεριλαμβάνονται θύματα ιατρικών πειραμάτων που έγιναν σε άλλες εγκαταστάσεις περίπου 3.000 έως 12.000 άντρες, γυναίκες και παιδιά. Περίπου το 70% των θυμάτων που πέθαναν στο στρατόπεδο ήταν Κινέζοι, συμπεριλαμβανομένων πολιτών και στρατιωτικών. Περίπου το 30% των θυμάτων ήταν Ρώσοι. Άλλοι ήταν από την Νοτιοανατολική Ασία και από νησιά του Ειρηνικού, περιοχές που ήταν ιαπωνικές αποικίες, και ένας μικρός αριθμός θυμάτων ήταν αιχμάλωτοι πολέμου από των στρατών των συμμαχικών δυνάμων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αν και πολύ περισσότεροι αιχμάλωτοι πολέμου από των στρατών των συμμαχικών δυνάμων ήταν θύματα της μονάδας 731 σε άλλες εγκαταστάσεις. Αρκετοί από τους επιστήμονες που ήταν αναμειγμένοι στα πειράματα της μονάδας 731 μεταπολεμικά ακολούθησαν καριέρες σε εξέχουσες θέσεις στην πολιτική, την ακαδημαϊκή εκπαίδευση, σε επιχειρήσεις και στην ιατρική. Κάποιοι συνελήφθησαν από τις σοβιετικές δυνάμεις και δικάστηκαν στις δίκες εγκλημάτων πολέμου του Χαμπάροβσκ. Άλλοι παραδόθηκαν στις δυνάμεις των ΗΠΑ. Από τότε που η μονάδα 731 άρχισε τα πειράματα, οι λιγοστοί κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής έβλεπαν καθημερινά στρατιωτικά φορτηγά να μπαίνουν σε αυτή φορτωμένα με κούτσουρα, τα οποία ήταν πάνω σε ψάθινα στρώματα σκεπασμένα με κουβέρτες. Τα κούτσουρα ήταν άνθρωποι, συνήθως Κινέζοι αλλά και Μογγόλοι Κορεάτες, που συλλαμβάνονταν χωρίς λόγο και χωρίς να δίνεται κάποια εξήγηση, απλά για να χρησιμοποιηθούν ως πειραματόζωα. Υπολογίζεται πως σε καθημερινή βάση λαμβάνονταν περίπου 500 Κινέζοι, άντρες, γυναίκες και παιδιά, όσοι δηλαδή ήταν και η χωρητικότητα της μονάδας 731. Βασικός στόχος των πειραμάτων ήταν να βρεθεί το απόλυτο βιομηχανικό όπλο, προκειμένου με τη μορφή κάποιου ιού να εξολοθρεύσει ολόκληρους πληθυσμούς, και ο στρατηγός Σίρο Ίσι δεν υπολόγιζε τίποτα μπροστά σε αυτή την προοπτική. Τα νούμερα που έγιναν γνωστά μπορεί να απέχουν πολύ από την πραγματικότητα. Είναι δεδομένο πάντως πως τουλάχιστον 12.000 άνθρωποι μολύνθηκαν με θανατηφόρες ασθένειες όπως πανούκλα, προκειμένου να βρεθεί το πιο αποτελεσματικό στέλεχος του ιού. Υποβλήθηκαν σε αφαιρέσεις οργάνων χωρίς αναισθητικό, διότι κάτι τέτοιο θα επηρέαζε τη λειτουργία του οργανισμού. Ο Γιοσιμούρα Χισάτο, φυσιολόγος στη μονάδα 731, είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την υποθερμία και χρησιμοποίησε ανθρώπινα υποκείμενα για να δοκιμάσει τις αντιδράσεις του ανθρώπου στα κρυοπαγήματα. Ο Χισάτο βύθιζε συνήθως τα μέλη του κρατουμένου σε μια μπανιέρα με νερό γεμάτη πάγο και τα κρατούσε εκεί μέχρι τα άκρα να παγώσουν και να σχηματιστεί ένα στρώμα πάγου πάνω από το δέρμα. Χρονομετρούσε τα θύματα για να ελέγξει πόσος χρόνος χρειαζόταν για να εμφανιστούν κρυοπαγήματα στα ανθρώπινα σώματα. Σύμφωνα με έναν από τους μάρτυρες της δοκιμής κρυοπαγημάτων, τα άκρα έκαναν έναν ήχο σαν σανίδα από ξύλο όταν χτυπήθηκαν με μπαστούνι. Στη συνέχεια δοκίμασε διάφορες μεθόδους για τη ταχεία απόψυξη του παγωμένου προσαρτήματος,
όπως το να ρίξει στα άκρα ζεστό νερό, να ανοίξει φωτιά ή να αφήσει το θύμα χωρίς θεραπεία όλη τη νύχτα για να δει πόσο χρόνο χρειάστηκε για να το ξεπαγώσει το αίμα του κρατουμένου. Η μονάδα 731 μπόρεσε να αποδείξει επιστημονικά ότι η καλύτερη θεραπεία για τα κρυοπαγήματα ήταν η βύθισή του σε νερό λίγο πιο ζεστό από τους 100 βαθμούς, αλλά ποτέ περισσότερο από τους 122 βαθμούς. Ακροτηριάστηκαν για να δουν οι επιστήμονες πώς αντιδρά το σώμα και πόσο αίμα χάνει. Κάποιοι γδάρθηκαν ζωντανοί ενώ κάποιοι άλλοι αφέθηκαν γυμνοί στο απόλυτο ψύχος με θερμοκρασίες που έφταναν ακόμα και τους μείους 40 βαθμούς Κελσίου για να διαπιστώσουν τα όρια του ανθρώπινου οργανισμού. Τους προκαλούσαν επίτηδες διάφορες μολύμφεις σε τραύματα για να μελετήσουν τα συμπτώματα της γάγρενας. Η ζωοτομία είναι η πρακτική της εκτέλεσης επεμβάσεων σε ζωντανά όντα με σκοπό τον πειραματισμό ή την επιστημονική έρευνα. Πραγματοποιήθηκε ζωοτομή στη μονάδα 731 χωρίς αναισθησία για τη μελέτη των λειτουργιών ζωντανών συστημάτων. Ζωοτομία πραγματοποιήθηκε σε αιχμαλώτους που είχαν μολυνθεί με ποικίλες ασθένειες. Επιστήμονες πραγματοποίησαν εγχειρήσεις σε φυλακισμένους αφαιρώντας όργανα για να μελετηθούν οι επιπτώσεις της ασθένειας στο ανθρώπινο σώμα. Οι εγχειρήσεις αυτές έγιναν ενώ οι ασθενείς ήταν ακόμα ζωντανοί για την αποφυγή της αλλίωσης των αποτελεσμάτων λόγω της αποσύνθεσης. Μόλυνση και ζωοτομία υπέστησαν διάφοροι αιχμάλωτοι συμπεριλαμβανομένων αντρών, γυναικών, παιδιών και βρεφών. Σε κάποιες περιπτώσεις αφαιρέθηκε χειρουργικά το στομάχι και ο ισοφάγος συνδέθηκε με τα έντερα. Τμήματα του εγκεφάλου, πνεύμονες, στο σηκώτη αφαιρέθηκαν από κάποιους ανθρώπους. Έκοβαν τα χέρια, τα πόδια και τα κολλούσαν στο αντίθετο σημείο. Έβαζαν τα πόδια στις θέσεις των χεριών και αντίστροφα για να δουν την αντίδραση του σώματος. Το 2007 ο Κεν Γιουάσα δήλωσε στην εφημερίδα Japan Times «Ήμουν φοβισμένος κατά τη διάρκεια της πρώτης μου ζωοτομίας, αλλά τη δεύτερη φορά ήταν αρκετά πιο εύκολο, την τρίτη φορά ήθελα να το κάνω». Ο Γιουάσα θεωρεί πως τουλάχιστον 1.000 άνθρωποι συμπεριλαμβανομένων των χειρουργών ήταν αναμειγμένοι στις ζωοτομές που πραγματοποιήθηκαν στην ηπειρωτική Κίνα. Τον άνοιξα από το στήθος μέχρι το στομάχι και ούρλιαζε τρομερά, ενώ το πρόσωπό του σφάδαζε από την αγωνία. Έκανε αυτό τον ασύλληπτο ήχο, ούρλιαζε τόσο φρικτά. Αλλά τελικά επιτέλους σταμάτησε, είπε ένα ανώνυμο μέλος της μονάδας στους New York Times το 1995, καθώς θυμόταν ένα θύμα που είχαν μολύνει με πανόλι και στη συνέχεια τον άνοιξαν για να τον εξετάσουν. Αυτό ήταν σαν μια οποιαδήποτε τυπική μέρα στη δουλειά για τους χειρουργούς, αλλά εμένα μου χαράχτηκε στο μυαλό γιατί ήταν η πρώτη μου φορά, συμπλήρωσε. Για τη δοκιμή χειροβομβίδο χρησιμοποιήθηκαν ανθρώπινοι στόχοι οι οποίοι τοποθετούνταν σε διαφορετικές θέσεις και αποστάσεις. Φλογοβόλα δοκιμάστηκαν πάνω σε ανθρώπους. Άνθρωποι δεμένοι σε δοκάρια χρησιμοποιήθηκαν ως στόχοι για τη δοκιμή βομβών απελευθέρωσης μικροβίων, χημικών όπλων και εκρηκτικών βομβών. Στελέχη ιών μεταδόθηκαν σε αιχμαλώτους μέσω ένεσης με το πρόσχημα του εμβολιασμού για να μελετηθεί η επίδρασή τους. Για να μελετηθεί η επίδραση ανίατων αφροδισίων νοσημάτων, άντρες και γυναίκες αιχμάλωτοι μολύνθηκαν με σύφυλλη και βλενόρια και έγιναν αντικείμενα μελέτης. Ψήλοι που ήταν φορείς πανόλης, μολυσμένα ρούχα και μολυσμένες προμήθειες εξόκλειστες σε βόμβες ρίφθηκαν σε ποικίλους στόχους. Το αποτέλεσμα ήταν η εξάπλωση χολέρας, πανόλης και της ασθένειας του άνθρακα που υπολογίζεται πως ευθύνονται για το θάνατο περίπου 400.000 Κινέζων πολιτών. Η τουλαρεμία δοκιμάστηκε επίσης σε Κινέζους πολίτες. Η μονάδα 731 και συγγενείς με αυτήν μονάδες όπως η μονάδα 1644 και η μονάδα 100 ασχολήθηκαν με την έρευνα, την ανάπτυξη και τη χρήση βιολογικών όπλων πρόκλησης επιδημιών σε βάρος κινέζικων πληθυσμών, αμφότερων πολιτών και στρατιωτικών κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ψήλοι μολυσμένοι με πανόλη εκτρέφοντας στα εργαστήρια της μονάδας 731 και της μονάδας 1644 και απελευθερώθηκαν από αεροπλάνα κατά τη διάρκεια χαμηλών πτήσεων πάνω από κινέζικες πόλεις. Ως αποτέλεσμα των δοκιμών αυτών, χιλιάδες άνθρωποι πέθαναν από επιδημία βουβονικής πανόλης. Οι γιατροί μετέφεραν στη μονάδα 731 θύματα μολυσμένα με την νόσο της σύφυλλης και σταμάτησαν να τα υποβάλουν σε θεραπεία για να παρακολουθήσουν την πορεία της ασθένειας. Κάποιες φορές τα υπέβαλαν σε θεραπεία για να παρατηρηθούν οι παρενέργειες.
Για να εξασφαλίσουν ότι δεν θα ξεμείνουν από ασθενείς, οι άντρες με σύφυλλη εξαναγκάζονταν να πηγαίνουν τόσο με γυναίκες όσο και άντρες αιχμαλώτους, οι οποίοι στη συνέχεια θα παρακολουθούνταν για να παρατηρηθεί η έναρξη της νόσου. Σε περίπτωση που αποτύχαν η μετάδοση της νόσου με την πρώτη επαφή, τα θύματα κακοποιούνταν σεξουαλικά μέχρι να νοσήσουν. Η σεξουαλική κακοποίηση ήταν μια μέθοδος που χρησιμοποιούνταν συχνά για τα διάφορα πειράματα της μονάδας 731. Γυναίκες που βρίσκονταν σε αναπαραγωγική ηλικία κακοποιούνταν μέχρι να μείνουν έγκυες. Στη συνέχεια τις μόλυναν με διάφορες ασθένειες ή τους προκαλούσαν τραύματα με διάφορα όπλα και μετά τις άνοιγαν ώστε να διαπιστώσουν τις επιπτώσεις όλων αυτών στα έμβρια. Ο σαδισμός των πειραμάτων δεν είχε τέλος. Οι ερευνητές έκλειναν τα θύματα σε θαλάμους πίεσης έως ότου τα μάτια τους έβγαιναν από τις κόγχες. Άλλες φορές τα υπέβαλαν σε μεταγγείς αίματος αλόγου για να δουν ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα και να υπολογίσουν το χρόνο πήξης του αίματος. Κάποιοι αιχμάλωτοι χρησιμοποιήθηκαν σε άλλα ειδιχθή πειράματα, κάποιοι κρεμάστηκαν ανάποδα για να παρατηρηθεί σε πόση ώρα θα πεθάνουν από πνιγμό. Σε άλλους εισήχθη αέρας μέσω ενέσεων στις αρτηρίες τους για να προσδιοριστεί ο χρόνος που απαιτείται για την πρόκληση εμβολής, ενώ κάποιοι αιχμάλωτοι δέχτηκαν ενέσεις με ούρα αλόγου στο σηκώτη τους. Σε άλλες δοκιμές οι συμμετέχοντες στερήθηκαν τροφή και νερό για να προσδιοριστεί το χρονικό διάστημα που θα μεσολαβήσει μέχρι να επέλθει ο θάνατος. Κάποιοι αποτέλεσαν αντικείμενο μελέτης και προσδιορισμού του συσχετισμού μεταξύ θερμοκρασίας, εγκαυμάτων και ανθρώπινης επιβίωσης. Άνθρωποι τοποθετήθηκαν σε φυγοκεντρωτές και περιστράφηκαν μέχρι θανάτου. Δέχτηκαν ενέσεις με αίμα ζώων, εκτέθηκαν σε θανάσιμες δόσεις ακτίνων Χ, έγιναν αντικείμενα δοκιμής ποικίλων χημικών όπλων μέσα σε θαλάμους αερίων, δέχτηκαν ενέσεις θαλασσινού νερού για να ελεγχθεί αν θα μπορούσε να λειτουργήσει ως υποκατάστατο του φυσιολογικού ορού και άλλοι κάηκαν ή θαύτηκαν ζωντανοί. Είναι δύσκολο να υπολογιστεί ακριβώς πόσοι άνθρωποι υπέφεραν στη μονάδα 731. Ωστόσο, τα πειράματα δεν σταματούσαν μέσα στο εργαστήριο. Η μονάδα 731 δοκίμαζε μικροβιακές βόμβες σε κινεζικές πόλεις για να προκαλεί επιδημίες ασθενειών. Μάρτυρες θυμούνται ότι έβλεπαν ιαπωνικά αεροπλάνα να απελευθερώνουν μικρά πουλιά στις πτήσεις γύρω από το χωριό τους. Αυτά τα πουλιά είχαν καλυφθεί με το βάκελο του άνθρακα και καθώς πετούσαν τα φτερά τους, μετέφεραν τα μικρόβια στους ανθρώπους. Η άγνωστη μέχρι τότε ασθένεια του άνθρακα σύντομα τους μόλυνε, προκαλώντας το θάνατο σε πολλούς. Ακόμη και σήμερα, ένα χωριό στην επαρχία της Κίνας που έχει πληγεί σε μεγάλο βαθμό εξακολουθεί να έχει το παρατσούκλι χωριό με σάπια πόδια, επειδή πολλοί ηλικιωμένοι κάτοικοι έχουν ακόμα ουλές από τα σημάδια του δερματικού άνθρακα από τις επιθέσεις που έγιναν εκεί το 1942. Το 1981 ένας Ιάπωνας συγγραφέας σόκαρε το πλανήτη αποκαλύπτοντας την έκθεσή του για τη μονάδα 731. Ήταν ο Σέιτσι Μοριμούρα, ο οποίος έφυγε από τη ζωή στις 24 Ιουλίου 2023 σε ηλικία 90 ετών. Η έρευνα του Μοριμούρα εμφανίστηκε για πρώτη φορά στην ιαπωνική εφημερίδα Ακαχάκα και δημοσιεύτηκε σε μορφή βιβλίου το 1981 με τον τίτλο Άκουμα Νοχοσόκου, η λεμαργία του διαβόλου. Αν και το βιβλίο δεν ήταν η πρώτη αναφορά στο βιολογικό πόλεμο που διεξήχθη από την Ιαπωνία κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ήταν η πρώτη που έγινε ευρέως διαθέσιμη στο ιαπωνικό κοινό. Έγινε best seller και τελικά τριλογία με εκατομμύρια αντίτυπα τυπωμένα στα ιαπωνικά σήμερα. Σε μια εποχή που τα ιαπωνικά ιστορικά εγχειρίδια συχνά υποβαθμίζαν τις φρικαλαιότητες που διέπραξε η Ιαπωνία στη διάρκεια του πολέμου, ο Μοριμούρα πήρε συνέντευξη από δεκάδες βετεράνους της μονάδας 731 και κατέγραψε με ανατριχιαστικές λεπτομέρειες όσες συνέβαιναν εκεί. Για χρόνια οι ΗΠΑ απέρριπταν τις αναφορές για τα πειράματα της μονάδας ως προπαγάνδα του ψυχρού πολέμου. Στην πραγματικότητα όμως γνώριζαν τα πάντα από πολύ νωρίς. Μάλιστα, ο Ντάγκλας Μακάρθουρ, ο ανώτατος διοικητής των συμμαχικών δυνάμεων και υπεύθυνος για την αναδόμηση της Ιαπωνίας κατά τη διάρκεια της συμμαχικής κατοχής, είχε συνάψει συμφωνία με τους Ιάπωνες. Χορήγησαν κρυφά ασυλία στους γιατρούς της μονάδας 731 συμπεριλαμβανομένου του επικεφαλής Σίρο Ίσι. Με αντάλλαγμα η Ιαπωνία να παρέχει στις ΗΠΑ αποκλειστικά τα αποτελέσματα των ερευνών. Οι ΗΠΑ ήθελαν με αυτόν τον τρόπο να διασφαλίσουν ότι αυτά δεν θα καταλήξουν στα χέρια των Σοβιετικών. Μάλιστα, σύμφωνα με έρευνα του Guardian μετά το τέλος του πολέμου, με το πρόσχημα της ανάπτυξης εμβολίων πρώην μέλη της μονάδας 731 διεξήγαγαν πειράματα σε Ιάπωνες κρατούμενους,
μωρά και ψυχικά ασθενείς με μυστική χρηματοδότηση από την Αμερικανική κυβέρνηση. Μετά τη δημοσίευση του βιβλίου του Μοριμούρα, η Ιαπωνική κυβέρνηση αναγνώρισε δημοσίως την ύπαρξη της μονάδας 731, με έναν αξιωματούχο να λέει στο Ιαπωνικό Κοινοβούλιο ότι τα πειράματα είχαν πραγματοποιηθεί υπό τις πιο ασυνήθιστες συνθήκες πολέμου και ήταν πολύ λυπηρό για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ωστόσο και πάλι η κυβέρνηση αρνήθηκε να προσφέρει πρόσθετα στοιχεία για τις δραστηριότητες της μονάδας. Σύμφωνα με Αμερικανούς αξιωματούχους, η Ιαπωνική κυβέρνηση συνέχισε να αρνείται να βοηθήσει τις αμερικανικές προσπάθειες να συμπεριλάβουν τους δράστες σε ένα κατάλογο εγκληματιών πολέμου, στους οποίους απαγορεύεται είσοδος στη ΣΥΠΑ. Ο Ίσι έζησε ελεύθερος μέχρι που πέθανε από καρκίνο στο λαιμό το 1959. Οι Times ανέφεραν ότι ένας άλλος βετεράνος της μονάδας 731 έγινε κυβερνήτης του Τόκιο, άλλος πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Ιαπωνίας και επικεφαλής Ιαπωνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Οι περισσότεροι ηθήνοντες της μονάδας συνέχισαν τις ζωές τους χωρίς πρόβλημα, καθώς τα περισσότερα αρχεία καταστράφηκαν. Ακόμα και μετά τις αποκαλύψεις για χρόνια δεν συνέβαινε τίποτα, με τα περισσότερα ιαπωνικά δικαστήρια να απορρίπτουν τις διάφορες αγωγές, λέγοντας ότι δεν υπήρχαν αρκετά στοιχεία για να στοιχειοθετήσουν την υπόθεση. Τα μέλη των οικογενειών των θυμάτων χρειάστηκε να εμπλακούν σε μια μακροχρόνια δικαστική διαμάχη και τελικά μόλις το 2002 ένα δικαστήριο του Τόκιο αναγνώρισε ότι η Ιαπωνία είχε διεξάγει βιολογικό πόλεμο στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, απορρίπτοντας τους ισχυρισμούς της κυβέρνησης που αρνούνταν τα όσα έγιναν. Όμως το δικαστήριο δεν επιδίκασε αποζημίωση στους Κινέζους ενάγοντες, λέγοντας ότι τα θύματα έχουν αποζημιωθεί ήδη από τις διάφορες διεθνείς συνθήκες. Το 2003 ο τότε Ιάπωνας πρωθυπουργός Ζονιτσίρο Κοϊζούμι αναγνώρισε την ύπαρξη και τη δράση της μονάδας. Ωστόσο τόνισε ότι δεν υπάρχουν έγγραφα που να αποδεικνύουν επακριβώς τη δράση της. Όλα τα έγγραφα καταστράφηκαν εσκεμμένα μετά τη διάλυση της μονάδας και υποσχέθηκε ότι σε περίπτωση που εντοπιστούν στο μέλλον κάποια έγγραφα θα δημοσιοποιηθούν. Μέχρι τώρα όμως δεν έχει βρεθεί τίποτα καινούριο. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Πείτε μας τη γνώμη σας για τη μονάδα 731 κάτω στα σχόλια. Πιστεύετε ότι θα δικαιωθούν όλες οι οικογένειες των θυμάτων, θα βρεθούν ποτέ τα στοιχεία? Αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.